Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Δημήτρης ο Πουλής και σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσω τα αποτελέσματα μιας πολύ πρόσφατης δημοσίευσης της ομάδας του James Hansen. Αυτή αναφέρεται στην επιτάχυνση της κλιματικής αλλαγής. Στην περιγραφή υπάρχει ο σύνδεσμος της δημοσίευσης που περιέχει και τους σχετικούς υπολογισμούς. Εδώ θα παρουσιάσω μόνο τα συμπεράσματα. Θα πρέπει όμως να εξηγηθούν σωστά οι επιστημονικοί όροι που αναφέρονται. Θα αφιερώσω λοιπόν χρόνο και σε αυτή την εξήγηση που δεν υπάρχει στη δημοσίευση. Ας ξεκινήσουμε όμως από την πηγή, την επιστημονική παρατήρηση. Από τις αρχές του 2000 υπάρχει ένα εντελώς αξιόπιστο σύνολο μετρήσεων της ακτινοβολίας της Γης προς το διάστημα. Οι μετρήσεις αυτές γίνονται από δορυφόρους. Έχουν εξισορροπηθεί ως προς την εποχιακή μεταβλητότητα και δίνουν μια σημαντική και συγκεκριμένη εικόνα της μέσης ανακλαστικότητας της Γης. Τι είναι η ανακλαστικότητα της Γης? Όσοι έχουν την εμπειρία ενός χιονοδρομικού κέντρου γνωρίζουν πόσο σημαντικά είναι εκεί τα γυαλιά ηλίου, γιατί το χιόνι αντανακλά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό της ηλιακής ακτινοβολίας. Το φρέσκο χιόνι φτάνει το 80-90%. Ανάλογα με τη γωνία που πέφτει το φως. Επίσης, μεγάλη αντανάκληση έχουμε παραδείγματος χάρη στην άμμο, σε παραθαλάσσιες περιοχές και ερήμους, στους πάγους, μικρότερη σε γη και ακόμη μικρότερη σε θάλασσα. Κατά μέσο όρο, σε όλη τη γη, όπως φαίνεται από το διάστημα, η ανακλαστικότητα είναι μεταξύ 30 και 31%. Αυτό σημαίνει πως περίπου το 1 τρίτο της ακτινοβολίας που έρχεται από τον ήλιο αντανακλάται πίσω και δεν μπαίνει καθόλου στο ενεργειακό ισοζύγιο. Η ανακλαστικότητα αυτή, επαναλαμβάνω όπως φαίνεται από το διάστημα, φυσικά περιλαμβάνει τα σύννεφα. Αυτά αντανακλούν την ακτινοβολία από τον ήλιο και έτσι ψύχουν, δηλαδή δεν ζεσταίνουν την επιφάνεια της Γης. Αυτό είναι πλήρως συμβατό με την εμπειρία μας. Μια συννεφιασμένη μέρα ο ήλιος δεν μας ζεσταίνει. Αν περάσει ένα σύννεφο από κάπου που είμαστε, πέφτει λίγο η θερμοκρασία. Στο διάγραμμα λοιπόν βλέπουμε πως μετά το 2013 η ανακλαστικότητα μειώνεται. Περισσότερη ηλιακή ακτινοβολία περνάει. Συνεπώς, οφείλουμε να ερευνήσουμε τι προκαλεί αυτή τη μείωση της ανακλαστικότητας. Σε προηγούμενη δημοσίευση, μπορείτε να τη δείτε σε ένα δικό μου βίντεο που την περιγράφω και το λέω δρομολογημένη θέρμανση, ο Χάνσεν και η ομάδα του είχε καταγράψει τη μείωση των αεροζόλ στην ατμόσφαιρα. Αυτά δημιουργούν σύννεφα, αυξάνουν δηλαδή την ανακλαστικότητα. Είναι αυτή η μείωση των αεροζόλ που μειώνει τα νέφη αποκλειστικά υπεύθυνη για το μετρούμενο φαινόμενο? Η δημοσίευση μελετά ακριβώς αυτό. Το αποτέλεσμα της μελέτης συνοψίζεται στην εικόνα. Η πιο μικρή επίδραση, που δεν είναι αμεληταία, είναι η μείωση της παγοκάλυψης, δηλαδή στα ψηλά βουνά, στο βόρειο πόλο και στο νότιο πόλο, περισσότερο στο βόρειο, ο πάγος έχει λιγοστέψει. Αυτό σημαίνει ότι έχει μειωθεί η ανακλαστικότητα. Η δεύτερη αιτία είναι η μείωση των αεροζόλ, είναι αυτή που μιλούσαμε στο προηγούμενο βίντεο για τη δρομολογημένη θέρμανση. Τα αεροζόλ που παράγονται από τα καύσιμα βρώμικων καυσίμων, είτε πετρελαίου είτε κάρβουνου, συντελούν στο σχηματισμό νεφών. Το τρίτο όμως και σημαντικότερο από ποσοτική άποψη είναι η ίδια η μείωση των νεφών. Γιατί μειώνονται τα σύννεφα? Τα σύννεφα δημιουργούνται από συμπίκνωση των υδατμών στη χαμηλή θερμοκρασία της ατμόσφαιρας. Όταν πετάμε μας λέει ο πιλότος ότι έξω η θερμοκρασία είναι μείον 30. Άρα λοιπόν συμπυκνώνονται οι υδατμοί, δεν υπάρχουν υδατμοί εκεί κανονικά, είναι πάγος, είναι σύννεφα. Όταν λοιπόν η ατμόσφαιρα είναι πιο ζεστή, δημιουργούνται λιγότερα σύννεφα. Στην τεχνική επιστημονική γλώσσα αυτό λέγεται θετική ανάδραση. Ας δούμε τώρα τι είναι η θετική ανάδραση. Είναι κάτι που όλοι έχουμε ακούσει. Αν πάμε κάπου που παίζει ζωντανή μουσική και δεν είναι αρκετά προσεκτικός ο ηχολήπτης, κάποια στιγμή
Ο ήχος από τα μεγάφωνα φτάνει στα μικρόφωνα, ενισχύεται από τον ενισχυτή, ξαναγυρίζει στα μεγάφωνα και παράγει ένα οξύ σφύριγμα ή ένα βόμβο. Η θετική ανάδραση λοιπόν είναι το φαινόμενο που η έξοδος ενός συστήματος, στην περίπτωση μας τα ηχεία, επανεισάγεται στην είσοδο του συστήματος, τα μικρόφωνα, και ενισχύει περισσότερο την έξοδο. Συνήθως το αποτέλεσμα δεν είναι καλό και αυτό ισχύει και για το κλίμα. Στην περίπτωση λοιπόν του κλίματος, η ίδια η αύξηση της θερμοκρασίας στην ατμόσφαιρα δημιουργεί λιγότερα σύννεφα. Λιγότερα σύννεφα σημαίνει περισσότερη ακτινοβολία, σημαίνει αυξάνεται και άλλο η θερμοκρασία. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και με την παγοκάλυψη. Η θέρμανση λιώνει τους πάγους. Λιγότερη ακτινοβολία αντανακλάται, η θερμοκρασία αυξάνει κι άλλο. Η θετική ανάδραση λοιπόν έχει πάντα αποσταθεροποιητική επίδραση, ενώ η αρνητική συντείνει σε ισορροπία. Το κλιματικό σύστημα έχει πολλές τέτοιες αναδράσεις και θετικές και αρνητικές. Είναι, όπως λέμε, ένα χαοτικό σύστημα. Υπάρχει όμως και μια ακόμα πολύ σημαντική συνέπεια αυτής της εικόνας που καταγράφει την αύξηση της ενέργειας που εισέρχεται στο ενεργειακό ισοζύγιο της Γης. Σε όλες τις μελέτες για τις τροχές στο κλίμα, δηλαδή το τι θα συμβεί, πώς μπορεί να εξελιχθεί δυνητικά το κλίμα, σε όλες αυτές τις μελέτες που παράγονται από μεγάλα προγράμματα υπολογιστών, που συμμετέχουν δεκάδες επιστήμονες από διάφορες ειδικότητες, υπάρχει μια κρίσιμη παράμετρος. Αυτή λέγεται κλιματική ευαισθησία, climate sensitivity. Η παράμετρος αυτή είναι το πόσο θα αυξηθεί η θερμοκρασία στη Γη όταν διπλασιάσουμε την περιεκτικότητα της ατμόσφαιρας σε διοξείδιο του άνθρακα ή σε ισοδύναμο διοξείδιο του άνθρακα, γιατί συμμετέχουν και άλλα αέρια θερμοκηπίου. Η παράμετρος αυτή δεν μπορεί να υπολογιστεί αναλυτικά, γιατί το καιρικό σύστημα είναι τόσο σύνθετο και μεγάλο, περιλαμβάνει αναδράσεις που το αποσταθεροποιούν και άλλες που το σταθεροποιούν σε συνεχή ανταγωνισμό ως προς την επίδρασή τους. Εμπειρικά μελετώντας τα στοιχεία, οι επιστήμονες με μεγάλη προσπάθεια κατέληξαν σε πιο πιθανή τιμή για την κλιματική ευαισθησία τον αριθμό 3. Ο αριθμός αυτός προέκυψε από σύνθεση μετρήσεων παλαιότερων εποχών και τις σύγχρονες παρατηρήσεις με καλύτερες, περισσότερες, αλλά πάντα όχι πλήρες μετρήσεις σε σχέση με τη συνθετότητα του κλιματικού φαινομένου. Γνωρίζουν οι επιστήμονες ότι αυτό είναι μια προσέγγιση και επίσης ότι αυτή η προσέγγιση στηρίζεται σε μια πολύ μικρή για το γεωλογικό χρόνο σειρά μετρήσεων θερμοκρασίας και αερίων θερμοκηπίου. Ο Χάνσεν στις πρόσφατες ερευνές του προβάλλει τον ισχυρισμό πως οι μετρήσεις μας έχουν επηρεαστεί περισσότερο από ό,τι νομίζαμε από τη μόλυνση στην ατμόσφαιρα. Σε αυτή τη δημοσίευση προεκτείνει το συλλογισμό του. Έτσι τώρα παρατηρεί πως το φαινόμενο δημιουργίας νεφών, εκτός από την παρουσία οξυδίων του θείου, ο καπνός των ορυκτών καυσίμων περιέχει θείο, τα οξύδια βοηθάνε στο σχηματισμό νεφών, εμποδίζεται και από την ίδια τη θέρμανση στην ατμόσφαιρα, αυτό που λέγαμε τη θετική ανάδραση. Οι υπολογισμοί για αυτό το διάγραμμα, το τόσο απλό διάγραμμα με 3 πραγματικά νούμερα, περιλαμβάνουν διασταυρωμένους υπολογισμούς από τις παρατηρήσεις, την ανάλυση μοντέλων κλίματος και δεδομένα από προηγούμενες κλιματικές εποχές, τα paleoclimate data. Οι υπολογισμοί δίνουν τώρα αποτέλεσμα για την κλιματική ευαισθησία τον αριθμό 4,5 αντί για το 3 των μέχρι τώρα υπολογισμών. Εδώ εμφανίζεται το big fucking deal, δεν το μεταφράζω, σημαίνει κάτι πολύ κακό. Γιατί αυτός ο υπολογισμός φέρνει πολύ πιο κοντά τις κλιματικές καταστροφές και αυξάνει απότομα την ανάγκη μείωσης των εκπομπών. Υπάρχει ακόμα η περίπτωση να έχουμε ήδη χάσει τη δυνατότητα περιορισμού της κλιματικής αλλαγής και οι φυσικές διεργασίες να έχουν αυτοτροφοδοτούμενη δική τους τροχιά. Αυτά θα έπρεπε να είναι τα θέματα στην επιστημονική κοινότητα και την παγκόσμια πολιτική συνείδηση. Αντί για αυτά, η παγκόσμια πολιτική ηγεσία ασχολείται με τους πολέμους που μένονται, τον οικονομικό πόλεμο που καταστρέφει λαούς, την ιδιοκτησία άλλων χωρών και την εκμετάλλευση όσο γίνεται περισσότερο των ανθρώπων. Ο ίδιος ο James Hansen κατηγορεί το σύστημα ενημέρωσης ότι παραπλανά το κοινό και είναι ένα μέρος του προβλήματος. Σε αυτό λοιπόν το βίντεο πιστεύω ότι σας φέρνω πιο κοντά στο να δείτε το πρόβλημα
κατά πρόσωπο, γιατί είναι κάτι το οποίο θα επηρεάσει την ίδια τη ζωή μας και προφανώς πολύ χειρότερα, πολύ περισσότερο τη ζωή των παιδιών μας και των εγγονιών μας. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Δείτε στην περιγραφή του βίντεο το link, το σύνδεσμο για το αρχικό άρθρο. Εκεί υπάρχει η τεκμηρίωση σε όσα εγώ μεταφέρω όσο μπορώ καλύτερα.